Κάνουμε ψωμί στο ξυλόφουρνο. Βλέπετε τώρα που αρχίζουν και ασπρίζουν τα τούβλα, αυτό που λένε. Τι σημαίνει αυτό ασπρίζουν τα τούβλα? Σημαίνει ότι εκεί η θερμοκρασία στα τούβλα είναι γύρω στους 500 βαθμούς. Α, το δούμε τώρα, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Θερμοκρασία εκεί με το λέιζερ. Στα κάτω-κάτω αυτά που δεν ασπρίσαν, κοιτάξτε. 400. Στα κάτω-κάτω τα τούβλα. 390. Βλέπουμε το φούρνο πως είναι. Πως έχουν ασπρίσει τα τούβλα. Μπορώ να σας δείξω βέβαια και με τις θερμοκρασίες. Σας είπα. Τώρα η οροφή είναι πάρα πολύ ζεστή. Στα κάτω τα τούβλα εδώ, κάτω-κάτω έχουμε 420 βαθμούς. Εντάξει. Και σε λίγο θα ετοιμαστούμε για τα ψωμιά. Εδώ ο φούρνος μας άσπρισε, καθάρισε. Λοιπόν, τραβήξαμε όλο το κάρβουνο έξω και βάζουμε τα ψωμάκια μας. Τα έβαλα λίγο σε σχάρα γιατί είναι πάρα πολύ καυτός ο φούρνος. Φέρει τα κάρβουνα εκεί που πρέπει, ώστε να μην καεί το ψωμί μας. Κλείνουμε τώρα. Δεν το κλείνω τελείως, γιατί δεν με ενδιαφέρει να είναι τελείως κλειστό, ίσα ίσα για να κάνει τη δουλειά του για μισή ωρίτσα, 20 λεπτά. Και μετά θα το κλείσουμε κανονικά. Λοιπόν, πέρασαν τα 20 λεπτά. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ψωμάκι μας. Τα ανοίγουμε, τα βάζουμε στην άκρη για να ψηθούν κι άλλο. Να το. Αυτό είναι. Βάζουμε εδώ και λοιπόν έτοιμο το ψωμί μας. Μάκι μας. Ελαφρώς ξεροψήθηκε από πάνω, αλλά είναι just.